Υπάρχουν κάποια μέρη σε αυτόν τον τόπο που μόλις σταθείς σε αυτά, νιώθεις ότι ίσως ο χρόνος σταματά. Μέρη που σου προσφέρουν απλόχερα την ελευθερία του Αιγαίου. Ένα από αυτά βρίσκεται εδώ, δίπλα στην πόλη της Μυτιλήνης. Σήμερα ανηφορίζουμε για τον προφήτη Ηλία, λίγα χιλιόμετρα έξω από το χωριό του Καγιανίου. Ένας λόφος που δεν προσφέρει απλά μια όμορφη θέα, αλλά ίσως να διεκδικεί μια θέση για το πιο ωραίο μπαλκόνι του Αιγαίου. Καλώς ήρθατε στη Λέσβο. Καλώς ήρθατε στο Aeolians Land. Η διαδρομή μέχρι την κορυφή είναι από μόνη της μια εμπειρία. Καθώς αφήνεις πίσω σου τους ρυθμούς της πόλης, το τοπίο αλλάζει. Το πράσινο αγκαλιάζει το δρόμο, προσφέροντας μια αίσθηση ηρεμίας. Όσο ανεβαίνεις, τόσο ο αέρας γίνεται πιο δροσερός και η αλμύρα της θάλασσας μπλέκεται με το άρωμα του πεύκου. Κάθε στροφή αποκαλύπτει και από ένα μικρό κομμάτι του Αιγαίου που απλώνεται μπροστά στα πόδια σου. Φτάνοντας στην κορυφή, το πρώτο πράγμα που αντικρίζεις είναι το λιτό κατάλευκο ξοκλήσι του προφήτη Ηλία. Στέκει εδώ, σαν άγρυπνος φρουρός πάνω από το νησί. Είναι παράδοση στην Ελλάδα τα ξοκλήσια του προφήτη Ηλία να χτίζονται στα πιο ψηλά σημεία, εκεί που ο ουρανός συναντά τη γη. Μόλις ήρθαμε σε ένα από τα πιο όμορφα μπαλκόνια στη Μυτιλήνη. Είμαστε στον προφήτη Ηλία, λίγο έξω, λίγο πάνω από το χωριό του Καγιανίου. Το Καγιάνι είναι, για τους ανθρώπους που δεν είναι από τη Λέσβο, το Καγιάνι είναι ένα χωριό δίπλα στην πόλη της Μυτιλήνης. Βρισκόμαστε 8 χιλιόμετρα από το κέντρο της πόλης. Η θέα, όπως είδατε και θα δείτε στο βίντεο, είναι εκπληκτική. Πραγματικά φαίνεται αυτό που λέμε πιάτο η πόλη. Η εκκλησία είναι του προφήτη Ηλία. Ένα εκκλησάκι δεν είναι παλιό, είναι σχετικά σύγχρονο. Έχει γίνει με μεγάλο μεράκι και με μεγάλη προσπάθεια των ανθρώπων της περιοχής, ειδικά από το χωριό του Καγιανίου. Ο δρόμος είναι λίγο δύσκολος. Η αλήθεια είναι ότι αν κάποιος θέλει να έρθει, έχει πολλές φουρκέτες, θέλει προσοχή. Είναι στα περισσότερα σημεία του χωματόδρομος, αλλά αξίζει. Η θέα είναι εκπληκτική. Θα σας ανταμείψει γι' αυτό τον κόπο που θα δαπανίσετε. Εδώ από κάτω τώρα βλέπεις Μυτιλήνη, Αιγαίο, διάφορα άλλα μικρά χωριά κοντά στην πόλη. Τέλειο. Η εκκλησία ήταν ανοιχτή όταν ήρθαμε. Από ό,τι ξέρω όμως δεν είναι όλες τις μέρες ανοιχτή. Οπότε αν κάποιος θέλει να έρθει, καλύτερα να ρωτήσει τους ανθρώπους στο χωριό του Καγιανίου, στην εκκλησία, θα ξέρουν να του δώσουν λεπτομέρειες αν θα είναι ανοιχτή ή όχι. Αυτά. Πάμε να συνεχίσουμε στο βίντεο. Η εκκλησία του προφήτη Ηλία, αν και σχετικά σύγχρονη, είναι πολύ προσεγμένη, όμορφη, καθαρή και πολύ καλοδιατηρημένη. Είναι εμφανής ο κόπος και η προσπάθεια που έχουν δαπανίσει οι άνθρωποι για να φτιάξουν αλλά και να διατηρήσουν αυτό το όμορφο μέρος.
Όπως έχουμε αναφερθεί και σε άλλα μας οδηπορικά, τα οποία έχουν καταλήξει σε κάποιο θρησκευτικό προορισμό, ανεξάρτητα εάν κάποιος είναι πιστός ή όχι, δεν μπορεί παρά να δείχνει σεβασμό σε αυτούς τους τόπους για την προσπάθεια και το μεράκι όλων αυτών των ανθρώπων. Σε αυτό το σημείο θα θέλαμε να σας ζητήσουμε, εάν σας αρέσει αυτή η μικρή προσπάθεια που κάνουμε για να αναδείξουμε τις ομορφιές, τον πολιτισμό και την παράδοση του τόπου μας, να μας χαρίσετε μια εγγραφή στο κανάλι μας, ένα like και μια κοινοποίηση αυτού του βίντεο. Επίσης, θα ήταν μεγάλη χαρά για εμάς να μας γράψετε στα σχόλια οποιαδήποτε απορία, διόρθωση ή υποτροπή. Τα διαβάζουμε όλα και είμαστε πρόθυμοι να απαντήσουμε σε οποιαδήποτε απορία σας. Όπως είπαμε και πριν όμως, ο πραγματικός πρωταγωνιστής εδώ είναι η Θέα. Όταν στέκεσαι στην άκρη του προαυλίου, καταλαβαίνεις αμέσως γιατί ίσως έπρεπε να αποκαλείται το μπαλκόνι του Αιγαίου. Μπροστά σου απλώνεται πανοραμικά η πόλη της Μυτιλήνης, το λιμάνι της, αλλά και ολόκληρη ανατολική ακτογραμμή. Στο βάθος, το μάτι φτάνει μέχρι τις ακτές της Μικράς Ασίας. Η αντίθεση ανάμεσα στο βαθυγάλαζο της θάλασσας και το πράσινο των λόφων δημιουργεί μια εικόνα που σου μένει ανεξίτηλη στη μνήμη. Εάν ο δρόμος σου σε φέρει κάποια στιγμή στη Λέσβο, η επίσκεψη σε αυτόν τον τόπο είναι μια εμπειρία που πρέπει να ζήσεις. Ένα σημείο που σου θυμίζει πόσο ομορφιά κρύβει κάθε γωνιά της Ελλάδας. Όπως πάντα, θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε για το πολύτιμο χρόνο που μας χαρίζετε. Σας περιμένουμε στο επόμενο οδηπορικό μας. Μέχρι τότε, να προσέχετε και να είστε καλά.